Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι το μέλι ταιριάζει μόνο στο τσάι ή στο τόστ. Αν όμως είστε άντρας πάνω από 60, υπάρχει ένας συγκεκριμένος τρόπος να χρησιμοποιήσετε το μέλι που μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει τη ροή του αίματός σας, το πώς νιώθετε την ενέργειά σας και, ναι, το πώς ανταποκρίνεστε στις προσωπικές σας στιγμές. Και εδώ είναι το θέμα. Σχεδόν κάθε άντρας με τον οποίο έχω δουλέψει τα τελευταία 12 χρόνια χρησιμοποιούσε το μέλι με εντελώς λάθος τρόπο. Όχι μόνο έχαναν τα ωφέλη, αλλά στην πραγματικότητα μπλόκαραν την ίδια τη διαδικασία που καθιστά το μέλι ισχυρό για την κυκλοφορία. Μείνετε λοιπόν μαζί μου, γιατί στα επόμενα λεπτά θα μοιραστώ μαζί σας την ακριβή μέθοδο, την επιστήμη πίσω από αυτήν και το κοινό λάθος που την εμποδίζει να λειτουργήσει. Μετά από αυτό, δεν θα ξανασκεφτείτε ποτέ το μέλι με τον ίδιο τρόπο. Αλλά πρώτα, αφήστε με να σας ρωτήσω κάτι. Από πού μας παρακολουθείτε σήμερα, γράψτε την τοποθεσία σας στα σχόλια. Μου αρέσει να ξέρω μέχρι που φτάνει αυτή η κοινότητα. Εδώ είναι αυτό που με εξέπληξε όταν πρωτοξεκίνησα να ερευνώ το θέμα. Όταν χρησιμοποιείτε το μέλι στρατηγικά, όχι ως γλυκαντικό, αλλά ως αυτό που ονομάζω ενεργοποιητή του κυκλοφορικού, μπορεί να αρχίσει να βελτιώνει τη ροή του αίματος σε λιγότερο από 30 λεπτά. Αυτό σημαίνει θερμότερα χέρια και πόδια, καλύτερη και διαρκή ενέργεια, και ισχυρότερη, πιο αξιόπιστη απόδοση όταν έχει μεγαλύτερη σημασία. Αλλά ο χρόνος και ο συνδυασμός είναι το παν, γιατί αν πάρετε μέλι τη λάθος στιγμή ή το αναμίξετε με τις λάθος τροφές, το σώμα σας μετατρέπει αυτή τη φυσική δύναμη σε αποθηκευμένη ζάχαρη αντί για καύσιμο για τη ροή του αίματος. Θα σας δείξω ακριβώς με τι να το συνδυάσετε και πότε. Αλλά πρώτα, ας είμαστε ειλικρινείς. Αν έχετε παρατηρήσει ότι η ενέργειά σας δεν είναι αυτή που ήταν κάποτε, αλλά χανιάζετε πιο εύκολα, αν η οικειότητα μοιάζει με προσπάθεια αντί για σύνδεση, δεν είστε μόνοι. Κάθε άντρας πάνω από τα 60 βιώνει κάποια πτώση στην κυκλοφορία του αίματος. Η διαφορά μεταξύ των ανδρών που επανέρχονται και εκείνων που το αποδέχονται σιωπηλά είναι το αν ξέρουν πώς να αποκαταστήσουν αυτή την εσωτερική ροή φυσικά και σταθερά. Και εδώ είναι τα καλά νέα. Δεν χρειάζεστε ακριβά συμπληρώματα γι' αυτό. Αρκεί να καταλάβετε πώς να ξυπνήσετε τις οδούς του μονοξιδίου του αζότου στον ίδιο σας τον οργανισμό. Και το μέλι, όταν χρησιμοποιείται σωστά, είναι ένας από τους απλούστερους τρόπους για να γίνει ακριβώς αυτό. Είμαι η Dr. Lin και έχω περάσει τα τελευταία 12 χρόνια βοηθώντας άνδρες να αποκαταστήσουν τη ζωτικότητά τους χρησιμοποιώντας τεκμηριωμένες φυσικές προσεγγίσεις. Και αυτό που έχω δει επανειλημμένα είναι ότι οι μικρές, συνεπείς αλλαγές δημιουργούν αξιοσημείωτες μεταμορφώσεις. Ένας από τους ασθενείς μου, ας τον πούμε Μάρκο, ήρθε σε μένα στα 67 του μετά από μήνες κόπωσης και χαμηλής αυτοπεποίθησης. Μου είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Είπε: «Γιατρέ, νιώθω σαν να σβήνω». Το είχε παρατηρήσει και η γυναίκα του. Ξεκινήσαμε με μερικές απλές προσαρμογές. Μία από αυτές ήταν αυτή η ρουτίνα με το μέλι για την κυκλοφορία που πρόκειται να μοιραστώ μαζί σας. Μέσα σε 2 εβδομάδες, τα πρωινά του έγιναν πιο εύκολα. Δεν χρειαζόταν πια να σέρνεται για να βγει από το κρεβάτι. Μετά από 3 εβδομάδες, η αρτηριακή του πίεση σταθεροποιήθηκε. Μέχρι την 4η εβδομάδα, είπε κάτι που με έκανε να χαμογελάσω. Δεν πίστευα ότι θα ένιωθα ποτέ ξανά 40 χρονών, αλλά να που τα κατάφερα. Τώρα, δεν λέω ότι το μέλι από μόνο του μεταμόρφωσε τη ζωή του, αλλά όταν συνδυάστηκε με τη σωστή στιγμή και μια μικρή καθημερινή συνήθεια, έδωσε όθηση στην κυκλοφορία του με έναν τρόπο που είχε να νιώσει χρόνια. Αν βρίσκετε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες μέχρι τώρα, αφιερώστε 1 δευτερόλεπτο και πατήστε το κουμπί like. Βοηθάει περισσότερους άντρες να ανακαλύψουν αυτές τις πληροφορίες. Ας μιλήσουμε λοιπόν για το τι συμβαίνει πραγματικά μέσα στο σώμα σας. Όταν φτάνετε στα 50 και τα 60 σας, τα αιμοφόρα αγγεία σας αρχίζουν φυσιολογικά να χάνουν την ευκαμψία τους. Αυτό σημαίνει λιγότερη ροή αίματος στον εγκέφαλο, στην καρδιά και, ναι, στις ευαίσθητες περιοχές σας. Όταν συμβαίνει αυτό, η ενέργεια, η αυτοπεποίθηση και η αντοχή μειώνονται μαζί. Αλλά το μέλι περιέχει φυσικές ενώσεις που βοηθούν στην εξισορρόπηση αυτής της κατάστασης. Είναι πλούσιο σε φλαβονοειδή και αντιοξυδωτικά που ενεργοποιούν το μονοξίδιο του αζότου. Αυτό είναι το ίδιο μόριο που χρειάζεται το σώμα σας για να χαλαρώσει και να ανοίξει τα αιμοφόρα αγγεία σας. Σκεφτείτε το μονοξίδιο του αζότου ως τον φυσικό διακόπτη της ροής. Όταν είναι ανοιχτός, το αίμα κινείται ελεύθερα. Όταν είναι κλειστός, όλα επιβραδύνονται. Η κυκλοφορία, η ενέργεια, ακόμη και η επιθυμία. Το μυστικό είναι η συνεπής ενεργοποίηση αυτού του διακόπτη. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άνδρες κάνουν λάθος. Παίρνουν το μέλι τη λάθος ώρα της ημέρας, συχνά ανακατεμένο με ψωμί, δημητριακά ή επεξεργασμένα τρόφιμα. Αυτός ο συνδυασμός εκτοξεύει την ινσουλίνη, διακόπτει την παραγωγή μονοξιδίου του αζότου και μετατρέπει το μέλι σε αποθηκευμένη ζάχαρη αντί για ενέργεια. Ο σωστός τρόπος είναι να παίρνετε ένα κουταλάκι του γλυκού ομό, μη επεξεργασμένο μέλι με άδειο στομάχι, ιδανικά 20 λεπτά πριν από το πρωινό, και να το συνδυάζετε με μια πρέζα κανέλα ή τζίντζερ. Αυτά τα 2 μπαχαρικά πολλαπλασιάζουν τις επιδράσεις του μελιού στην κυκλοφορία, επειδή θερμαίνουν φυσικά το σώμα και ενισχύουν τη ροή του αίματος. Αυτό είναι όλο. Ένα κουταλάκι του γλυκού, μια πρέζα κάθε πρωί πριν από το πρωινό. Και ναι,
η ώρα μετράει περισσότερο από όσο αντιλαμβάνονται οι περισσότεροι. Νωρίς το πρωί, η ευαισθησία του σώματός σας στην ινσουλίνη και τα επίπεδα μονοξιδίου του αζότου βρίσκονται στο χαμηλότερο σημείο τους, οπότε δίνοντάς του αυτή τη φυσική όθηση πριν από το φαγητό, προσφέρετε στις αρτηρίες σας αυτό που χρειάζονται για να ξυπνήσουν, πριν το υπόλοιπο σώμα αρχίσει να απαιτεί ενέργεια. Τώρα, ίσως αναρωτιέστε, κάνει πραγματικά διαφορά αυτή η μικρή αλλαγή? Απόλυτα. Έρευνα που δημοσιεύθηκε στο Journal of Medicinal Food έδειξε ότι οι άντρες που λάμβαναν μια μικρή καθημερινή δόση μελιού είδαν βελτίωση έως και 20% στην αγκιακή λειτουργία μέσα σε 4 εβδομάδες. Μια άλλη μελέτη από το 2018 διαπίστωσε ότι οι πολυφενόλες στο μέλι βοήθησαν στη μείωση του οξυδωτικού στρες, μιας από τις κύριες αιτίες της δισκαμψίας των αιμοφόρων αγγείων στους ηλικιωμένους άντρες. Αλλά εδώ είναι αυτό που δεν σας λένε οι μελέτες, δεν πρόκειται μόνο για τη ροή του αίματος. Όταν βελτιώνεται η κυκλοφορία σας, βελτιώνεται η ενέργειά σας, ο μεταβολισμός σας επανέρχεται, η αυτοπεποίθησή σας επιστρέφει και αυτό δημιουργεί ένα φαινόμενο αλυσιδωτής αντίδρασης. Καλύτερη διάθεση, καλύτερη εστίαση, καλύτερη επικοινωνία. Το έχω δει να συμβαίνει εκατοντάδες φορές. Ένας άλλος ασθενής, ο James, ήρθε σε μένα στα 71 του, νιώθοντας ηττημένος. Είπε ότι τα χέρια και τα πόδια του ήταν πάντα κρύα και η ενέργειά του απλώς είχε εξαφανιστεί. Κάναμε εξετάσεις κυκλοφορικού και τα επίπεδα μονοξιδίου του αζότου του ήταν σχεδόν τα μισά από αυτά που θα έπρεπε να είναι. Τον έβαλα στην ίδια ρουτίνα με το μέλι, προσάρμοσα τα βραδινά του γεύματα και του ζήτησα να κάνει σύντομους περιπάτους 10 λεπτών μετά το πρωινό. Μέσα σε 10 ημέρες, η ενέργειά του βελτιώθηκε. Μέσα σε 3 εβδομάδες, τα χέρια του άρχισαν να είναι ξανά ζεστά. Μετά από 6 εβδομάδες, η γυναίκα του κάλεσε στο γραφείο μου για να μου πει ότι ξαναέγινε ο εαυτός του. Αυτό κάνει η κυκλοφορία. Φέρνει πίσω τη ζωή, κυριολεκτικά. Υπάρχει όμως μια σημαντική λεπτομέρεια που οι περισσότεροι παραβλέπουν. Το μέλι λειτουργεί έτσι μόνο όταν είναι ομό και ανεπεξέργαστο. Το διαυγές, εργοστασιακό μέλι που βρίσκεται στα περισσότερα σούπερ μάρκετ είναι συχνά θερμασμένο, φιλτραρισμένο και στερημένο από τα ίδια τα ένζημα που ενεργοποιούν το μονοξίδιο του αζότου. Αυτό που θέλετε είναι ομό, σκουρόχρωμο μέλι, κάτι που έχει ακόμα αυτή την ελαφρώς κοκόδη υφή. Αυτό είναι το είδος με τις φυσικές φαρμακευτικές ενώσεις ανέπαφες. Αφήστε με να σας πω για μια ακόμη προσθήκη που ενισχύει αυτό το αποτέλεσμα ακόμα περισσότερο, και πιθανότατα βρίσκεται στην κουζίνα σας αυτή τη στιγμή. Λεμόνι. Φρέσκος χυμός λεμονιού. Όταν συνδυάζετε το μέλι με το λεμόνι και το παίρνετε πριν από το πρωινό, δημιουργείται αυτό που ονομάζω μείγμα ενεργοποίησης της κυκλοφορίας. Η βιταμίνη C από το λεμόνι βοηθά τα αιμοφόρα αγγεία σας να παράγουν περισσότερο μονοξίδιο του αζότου, ενώ το μέλι παρέχει αντιοξυδωτικά που προστατεύουν αυτό το μονοξίδιο από το να διασπαστεί. Είναι σαν να στέλνετε τη σωστή υποστήριξη στο σύστημά σας και ταυτόχρονα να του παρέχετε προστασία. Το ένα χωρίς το άλλο δεν λειτουργεί σχεδόν καθόλου καλά, αλλά μαζί δημιουργούν κάτι ισχυρό. Εδώ είναι το απλό πρωινό πρωτόκολλο που διδάσκω. Μόλις ξυπνήσετε, ανακατέψτε ένα κουταλάκι του γλυκού ομό μέλι, το χυμό από μισό λεμόνι και μια πρέζα κανέλα ή τζίντζερ σε χλιαρό, όχι καυτό νερό. Ανακατέψτε καλά. Πιείτε το αργά. Ιδανικά, μέσα σε 10 λεπτά από την ώρα που θα ξυπνήσετε. Αυτό είναι όλο. Δεν χρειάζεστε συμπληρώματα, φανταχτερές σκόνες ή ακριβά τονωτικά. Μόνο αυτή τη μικρή, συνεπή ιεροτελεστία. Μέσα σε 7 έως 10 ημέρες, η ροή του αίματός σας αρχίζει να βελτιώνεται. Μέσα σε 3 έως 4 εβδομάδες, η αντοχή και η ενέργειά σας αρχίζουν να ανεβαίνουν. Και μετά από 6 εβδομάδες, πολλοί άντρες αναφέρουν κάτι βαθύτερο, μια αίσθηση ζωτικότητας που επιστρέφει. Τώρα, αφήστε με να σας δώσω μερικές πρακτικές συμβουλές για να λειτουργήσει αυτό ακόμα καλύτερα. Πάντα να χρησιμοποιείτε ομό μέλι. Αποφύγετε οτιδήποτε φέρει την ένδειξη μείγμα ή παστεριωμένο. Πίνετε το μείγμα μελιού λεμονιού πριν από το πρωινό, όχι μετά τα γεύματα. Μείνετε ενυδατωμένοι, γιατί η αφυδάτωση κάνει το αίμα σας πιο παχύρευστο και επιβραδύνει την κυκλοφορία. Κρατήστε τα πόδια σας σε κίνηση. Ακόμα και οι διατάσεις ενώ κάθεστε ή η ανυψώση των κνημών βοηθούν τα αιμοφόρα αγγεία σας να παραμένουν ενεργά. Και δώστε προτεραιότητα στον ύπνο. Το σώμα σας αποκαθιστά την παραγωγή μονοξιδίου του αζότου κατά τη διάρκεια της ανάπαυσης. Αυτά τα μικρά βήματα χτίζονται το ένα πάνω στο άλλο και πριν το καταλάβετε, αρχίζετε να παρατηρείτε αλλαγές που ξεπερνούν την ενέργεια, όπως καθαρότερη σκέψη, πιο σταθερή αντοχή και την αίσθηση ότι δεν γερνάτε άσχημα. Απλώς σας έλειπαν τα σήματα που το σώμα σας προσπαθούσε να σας στείλει. Εδώ είναι η αλήθεια που οι περισσότεροι άντρες δεν ακούν ποτέ. Δεν χάνετε τη ζωτικότητά σας λόγω της ηλικίας. Τι χάνετε επειδή το σώμα σας σταματά να παίρνει αυτό που χρειάζεται για να λειτουργήσει βέλτιστα. Και μπορείτε να το διορθώσετε αυτό, όχι με δραστικά μέτρα, αλλά με συνεπή θρέψη. Ξεκινήστε λοιπόν αύριο το πρωί. Ένα κουταλάκι του γλυκού ομό μέλι, χυμός από μισό λεμόνι, μια πρέζα κανέλα ή τζίντζερ, χλιαρό νερό, αργές γουλιές. Δώστε του μια εβδομάδα.
Δώστε προσοχή στο πώς νιώθει το σώμα σας. Γιατί τη στιγμή που θα αρχίσετε να νιώθετε τη διαφορά, τη στιγμή που η ενέργειά σας θα αρχίσει να επιστρέφει, θα συνειδητοποιήσετε κάτι που έχω δει σε εκατοντάδες άνδρες πριν από εσάς: έχετε ακόμα τόση ζωή μπροστά σας και το σώμα σας θέλει να σας βοηθήσει να τη ζήσετε. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο χρήσιμο, εγγραφείτε τώρα. Δημοσιεύω νέα βίντεο βασισμένα στην επιστήμη κάθε εβδομάδα, όλα σχεδιασμένα για να βοηθήσουν τους άνδρες άνω των 60 να αποκαταστήσουν τη ζωτικότητα, την ενέργεια και την αυτοπεποίθησή τους φυσικά. Και αν σκέφτεστε ότι είναι πολύ αργά για εσάς, θέλω να σας πω κάτι ως γιατρός και ως φίλος σας. Δεν είναι. Το σώμα σας είναι αξιοσημείωτα ικανό για ανάρρωση, ανεξάρτητα από την ηλικία σας. Χρειάζεται απλώς τα σωστά σήματα. Και μπορείτε να αρχίσετε να δίνετε αυτά τα σήματα σήμερα. Δώστε στην κυκλοφορία σας μια δεύτερη ευκαιρία. Ξεκινήστε απλά. Μείνετε συνεπείς. Και αφήστε το σώμα σας να σας θυμίσει πώς είναι να νιώθετε πραγματικά ζωντανοί και πάλι. Είμαι η Dr. Lin. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.